Κωστά. Ξύπνα Παρασκευούλη. Κάνε μια δήλωση στην κάμερα. Πουγαρίδη, πες κάτι στην κάμερα. Πες κάτι Πουγαρίδη, ρώσικο θέλω, ρώσικο. Ωραίος. Ακούσε. Γαμώ την κεφαλαιονιά. Πες και εσύ ρε Γιωτά κάτι. Δεν γαμιέσαι ένα τρίκ μαλάκα, Γιωτά και Γιωτά. Ριγάκης. Για πες κάτι Ριγάκης. Έχουμε αύριο πρωί, αντιγεια. Παρακαλώ δηλώσεις. Μένουμε ακόμα εδώ. Απλά. Λαριώνη. Μαζόμαστε για Αλεξανδρούπολη. Θα γαμίσουμε Αλεξανδρούπολη. Θα γαμίσουμε τη μάνα, ξέρεις τελικά, θα κάνει. Εγώ άστο, Θα άστο. περιμένουμε. Εκκρεμεί η υπόθεση. Πού θα πάω το μαλάκα ακόμα, σπίτιες. Δεν ξέρουμε Νάτσιος. Ειδική κατάσταση που λέω. Και εσύ μετακόμισες. Εγώ μετακόμισα, φίλε. Μετακόμισα να έχω εδώ το μωρό μου. Θες Νάτσιο, θες Νάτσιο. Φίλε, Νάτσιο. το πελί μου. Του αρέσει Νάτσιο. Είναι καλός ο Νάτσιος, σου λέω. Το διχονό μου κάω, το διχονό μου. Ο Γιωτάς μου κάνει και δήλωση. Μητρογιάννη, για πες κάτι στην κάμερα. Παίρνει. Δεν έχω ξαμάτα, κλέψε λίγο. Καλά. Για πες κάτι στην κάμερα. Παίρνει. Τι να πω. Πες κάτι. Κάμισε τα, διαλυόμαστε, το καταλάβει. Διαλυόμαστε η γαμάτη ομάδα. Γεωργιάδης, πού πάω ρε παπουτσί, πού πάω τελικά. Για πες κάτι Γεωργιάδη. Για πες κάτι Γεωργιάδη. Για τέγκ. Τάγμα θα πάρεις την αφήξη. Όχι, για πού είστε τώρα, Θα Γιάννη, κάνε μου μια δήλωση. Δεν γαμιέσαι. Εσύ Γαλκίδης, Δεν έχω να πω τίποτα. κάνε μια δήλωση. Βγάλε το σκασμό ρε μαλάκα επιτέλους. Μην οχλαγούγεις. Κοίτα, να μου πεις. Κάνε λίγο και μπίμπα. Καλά ρε στο πλάνο. Δεν θα κάνουμε Τι για τον Πούτσο στερά, αρχίδια καταλάβατε ρε μαλάκα. Το άρεσε το μεσημέρι και πες να το επαναλάβεις. Μπέλλας. Τι πες, το άρεσε και δεν το επαναλάβει, δεν κατάλαβα. Για κάνε μια δήλωση, Κωνσταντόπουλε. Μία δήλωση. Έχεις παντόφλες. Λοιπόν, έχω Μία να πω δήλωση κανέ. ότι μισή από εσάς γαμιέστε, ρε. Και άλλη μισή τον παίρνω. Και άλλη μισή δεν γαμιέστε. Μπερδιάκι, αλτα. Κάνε μια δήλωση, Μπερδιάκι. Διότι τους κουμπερδιάκες Παναγιώτης με έννοια από τα έσω. Είστε γευλαμένα ρε μαλάκι. Δεν καταλαβαίνετε τίποτα ρε. Στυλάκια καλά να περνάτε για να προσφέρετε. Και εσύ αγόρι. Μανέτας, θέλω λίγο τώρα στην κάμερα. Θα το σκασμό να κάνουμε τευτέτηση εδώ μέσα ρε. Κιού, καψονάς. Οικονόμη, εσένα έστερνα. Δηλώσεις. Αγόρι μου, γιατί εμένα. Δηλώσεις. Εγώ σας χαιρετώ. Από πάνω μέχρι κάτω, τι θέλει. Καλάδα για τα Γιάννενα, Ω, κομπλέ. Μίτσο. Τράβε. Σήκωσε και την κάλτσα, ρε μαλάκα. Μια δήλωση θέλω. Πώς πέρασε την κόρη σου, πες μου. Γάματα πέρασε. Όχι γαμάτα, γάματα. Βασιλόπουλε, μια δήλωση θέλω. Μια δήλωση πες μου. Ό,τι γουστάρεις. Σε εντυπώσεις. Ο στρατός είναι για τον Μπούτσο. Ο στρατός είναι για PSP. Καλά, μην ότι το Ο πιστώνει για στρατός εντυπώσεις. είναι για μάγκες. Να την περνάνε ρούφα και παραλλαγή, φίλε. Δεν είναι PSP. Δεν είναι PSP και προ. Νάτος. Φεύγουμε σε λίγο. Κάποιοι θα φύγουν αύριο, μεθαύριο. Διαλύεται ο πέμπτος βλόχος και η δεύτερη γαμάτη δημιουργία. Διαλύεται. Πες κάτι με για μη είσαι μόνος στατισμένος. Άρα για ποιος θα σε πειράζει τώρα θα σου πω εγώ. Δεν θα είναι να σε πειράζει κανένας. Βάκλα, πες κάτι ρε στην κάμερα. Πες κάτι ρε λάμα. Παπαδόπουλου. Παπαδάτο. Τρίπκος.
Τριπκός. Για κάνε μια δήλωση. Είσαι μαλάκα στο παρκάρι, είναι μαλάκα. Κάνε μια δήλωση. Δεν κάνω γνώσεις. Τι να κάνεις βρε. Είναι καλύτερη μπορώ να πω. Νάτος και ο Παπουτσής, νάτος και ο Παπουτσής. Πολλά το κάνω φωτογραφίες δηλαδή, έχει βίντεο ρε μαλάκα. Εντάξει, Όχι. Εδώ είναι το σκασμό ρε. και δεν μην τραβήξει. Μου αρέσει να καδράκι, το ίδιο είναι. Μου φοβείται.